και να βγαίνω. Μετέωρος να μένω. Δεν αντέχω πια. Θέλω. Είμαι η Άννα Ζήνωνος και σας περιμένω κάθε Πέμπτη στις 4 στην εκπομπή Music Family παρά με θεϊκτούς καλεσμένους. Εδώ στον πιο φοιτητικό σταθμό της Κύπρου 95,2. Συντονιστείτε! Αγαπάκια μου, γεια σας! Είμαστε και σήμερα εδώ, παρεούλα. Αργήσαμε λιγάκι, σε λίγο θα έχω στην παρέα μου τρεις εκλεκτές κοπέλες. Ακούτε την εκπομπή Music Family εδώ στον φοιτητικό σταθμό της Κύπρου 95,2. Μπορείτε να μας στέλνετε τα δικά σας μηνύματάκια στην ιστοσελίδα μας www.ucyvoice.ucy.ec.cy. Στη σημερινή μου εκπομπούλα έχω καλεσμένες σε ένα παραδοσιακό συγκρότημα τις κοπέλες μου, τις όμορφες κοπέλες μου, οι οποίες είναι κοντά μας σε ακριβώς 2-3 λεπτάκια. Θα ακούσουμε έτσι να πάρουμε μια πρώτη γεύση από τις κοπέλες μας, να ακούσουμε ένα τραγούδι το οποίο έχουν ηχογραφήσει και επιστρέφουμε ακριβώς σε 3 λεπτάκια μαζί με τις κοπέλες μας. Απολαύστε το τραγούδι μας και είμαστε πίσω σε 3 ακριβώς λεπτάκια. Μαργουδικία Αλεξάνδρης, το Μαργουδικία Αλεξάνδρης, βγαίνουν στην αυλή κρύφα, κρύφα, βγαίνουν στην αυλή κρύφα, κρύφα. Συγδυγή του νιακέ, πως φορείς, συγδυγή του νιακέ, πως φορείς, συγδυ μάνα της και μουρμούρεις, συγδυ μάνα της και μουρμούρεις. Στο παύρε Μαργουδί να μη βγες, στο παύρε Μαργουδί να μη βγες. Έξω στην αυλή κρύφα, κρύφα, έξω στην αυλή κρύφα, κρύφα. Άμα θέλεις μανά
αγαπάκια μου, επιστρέψαμε. Όπως είπαμε και προηγουμένως, είμαι η Άννα Ζήνωνος. Ακούτε την εφόμπη μου, Music Family. Γι' αυτό και κάθε εβδομάδα έτσι έχουμε εκλεκτά μέλη αυτής της μουσικής οικογένειας. Αυτή την εβδομάδα έχουμε έτσι έναν παραδοσιακό συγκρότημα, το οποίο ακούμε αρκετά στην Κύπρο, αρκετές εμφανίσεις. Σε έχει έτσι γνωρίσει ο κόσμος. Να καλωσορίσω τις κορασές μας κοντά μας. Καλωσορίσατε. Γεια σας. Λέει να μας συστηθείτε λίγο. Εγώ είμαι η Μαρία Σάβα. Και εγώ είμαι η Μαριάννα Μουντζή. Είμαστε δύο από τις κορασές, από τις τέσσερις. Κανονικά σας είναι τέσσερις, νομίζω, ναι. Αλλά οι άλλες δεν μπορούσαν να έρθουν σήμερα. Δεν πειράζει, έχουμε μέλη έτσι που δεν ξέρω πρόσωπο να είναι τα αξία. Λοιπόν, θέλετε να μας πείτε λίγο πώς προκύψε το συγκρότημα αυτό. Τι ήταν αυτό που σας έδεσε. Από πολύ μικρές, οι τρεις από τις κορασές, ασχολούμαστε με τον παραδοσιακό χορό. Mm-hmm. Οπότε τα κύρια μας ακούσματα από μικρές είναι τα παραδοσιακά. Επιθυμία μας ως παιδιά, είχαμε πάντα το όνειρο να παίξουμε τα τραγούδια στα οποία χορεύουμε κιόλας. Οπότε σιγά σιγά μέσα από το πολιτιστικό εργαστήριο Αγίων Ομολογητών δημιουργήσαμε το σχήμα τούτον και με άλλα παιδιά όμως μέσα από το πολιτιστικό. Είχαμε μια συναυλία παραδοσιακής μουσικής και που ήρθε η Μαριάννα να μας ακούσει. Οπότε μπήκε και η Μαριάννα στο σχήμα, σε το κοινό μας ενδιαφέρον για τη μουσική, έβαλε και τη Μαριάννα μέσα, δεθήκαμε. Άρα λειτουργήσε έτσι και ως πεπρωμένο, ναι. Παίζαμε τον Ανδρέα Χριστοδούλου, που ήταν και κάτι σαν δάσκαλος, μάθαμε καθοδηγητής, ναι. Και εγώ επειδή ήξερα τον Ανδρέα Χριστοδούλου, όταν πιέσαμε τη συναυλία, είπα του ότι και εγώ άρχισα να ασχολούμαι τώρα, μόλις είχα αρχίσει να παίζω κανονάκι. Και αν με θέλετε και εμένα μες στο σχήμα να έρχομαι να κάνω πρόβες και έτσι γνωριστήκαμε και αρχίσαμε. Δέσατε. Και το Νιόβριν του 2015 ήταν η πρώτη μας συναυλία ως κορασιές. Άρα ξεκινήσατε έτσι πρόσφατα σχετικά. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, το συγκρότημα σας ονομάζεται κορασιές, είπαμε το και προηγουμένως. Από πού προέρχεται το όνομα αυτό, διότι δεν είναι και πολλά συνηθισμένο για να το σκεφτεί κάποιος. Ήταν... η πρώτη μας εκδήλωση που ήταν, όπως είπαμε, στις 15 του Νιόβρη, μάλλον τον Νιόβρη του 2015, ονομάσαμε την «Οι κορασιές», η γιόρκη μας, επειδή θέλαμε να βρούμε έναν τίτλο. Και τότε δεν είχαμε τίτλο για το συγκρότημα, οπότε ονομάσαμε την εκδήλωση έτσι. Και επειδή ήμασταν μόνο κοπέλες, ονομάσαμε την έτσι. Μετά άρεσε του κόσμου όταν παίξαμε και ρωτούσαν πότε να ξαναπαίξουν οι κορασιές. Και έτσι έφκαλε μας ο κόσμος κάπως το όνομα. Μετά σκεφτούμαστε εμείς να βρούμε κάποια άλλα ονόματα, αλλά τελικά καταλήξαμε σε τούτο, επειδή άρεσε και του κόσμου. Είναι ωραίο το κάτι που άρεσε και του κόσμου να το κρατούμε, γιατί εγκυρώσει με τον κόσμο. Βασικά βαφτιστήκαμε με τον κόσμο. Είναι πολλά ωραία. Νιώθω πολλά όμορφο το να έρχεται ο κόσμο και να ξέρει ότι επήρατε την ιδέα που γίνεις. Λοιπόν, πόσο δύσκολο είναι να υπηρετείτε το είδος της παραδοσιακής μουσικής, διότι είναι και από τα πιο εύκολα ήδη. Ξέρω ότι έχει απαιτήσεις. Έχει απαιτήσεις. Εμείς κάνουμε το τούτο με ευκολία γιατί εν τούτο που αγαπούμε και θέλουμε εν τούτη την αγάπη να τη δώσουμε και στον κόσμο. Η μόνη δυσκολία είναι ότι πρέπει να είμαστε συνεπείς απέναντι στον κόσμο. Δηλαδή υπάρχει μια μελέτη πίσω που το πώς είναι να το παραδώσεις. Mm-hmm. Και προσπαθούμε με κάθε τρόπο να μην μεταφέρουμε λαθασμένη εντύπωση και εικόνα για το τι είναι η μουσική. Να υπάρχει πάντα ένας σεβασμός γύρω από το θέμα. Mm-hmm. Άρα κυρίως εν τούτη η ευθύνη. Και παίρνετε με λίγο στην επόμενη μου ερώτηση, ότι η παραδοσιακή μουσική είναι η ιστορία του τόπου μας. Έχει να κάνει με το τι ζήσαμε εμείς στην Κύπρο και πώς το βιώσαμε. Πόσο μεγάλη είναι η ευθύνη, πιστεύετε, του να αποτελείτε μέρος της συνέχισης της μουσικής μας παράδοσης και να τη μεταδώσετε στον κόσμο που σας ακούει, ενδεχομένως επειδή είμαστε σε ένα φοιτητικό σταθμό, στους φοιτητές που είτε στους νεότερους που έρχονται να ακούσουν παραδοσιακή μουσική. Ναι, σημαντικό να είμαστε συνεπείς για να τα μεταδώσουμε σωστά τούτα που εμάθαμε και εμείς. Ναι, τι άλλο. Το σημαντικό είναι να κρατούμε η παράδοση τι είναι, κάτι που παραδόθηκε από τους προγόνους μας. Οπότε και εμείς έχουμε μια ευθύνη να το παραδώσουμε τον παρακάτω. Έχουμε ευθύνη λοιπόν να το κρατήσουμε τούτο όσο πιο καιρά γίνεται και να το μεταδώσουμε στις επόμενες γενιές, στους πιο μικρούς,
όσο το έρχονται σωστά. Παιδάκια να σας ακούσουν. Πώς βλέπετε τις αντιδράσεις τους, εσείς που είστε από πάνω από τη σκηνή και βλέπετε κάτω τα παιδάκια? Έρχονται παιδάκια και βλέπουν μας. Τόσοι παιδάκια τα οποία ασχολούνται με την παράδοση από χρόνο, όπου τα γνωριζόμαστε έτσι, μέσα από την παράδοση. Ναι. Και τώρα υπάρχουν περισσότερα τώρα στα σχολεία τούτων. Μπήκε παραπάνω η παραδοσιακή μουσική μέσα στα σχολεία. Οπότε τα μωρά είναι κάτι που γνωρίζουν. Ναι, δεν είναι κάτι ξένο πλέον. Διότι βλέπουμε τόσο πέντε από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι είναι κάτι που τουλάχιστον εντάξει, τα τελευταία χρόνια κάτι ξεκίνησε και φαίνεται. Mm. Παλαιότερα δεν ήταν ένα είδος μουσικής το οποίο είναι προβαλλέτουν αρκετά. Όχι. Ίσως ήταν και καθόλου. Γι' αυτό, ναι, γι' αυτό σε μια φάση είχε φθαρεί τούτο η παραδοσιακή μουσική. Είχε λείψει λίγο από τα ακούσματα του κόσμου. Όμως πάντα επιστρέφουμε πίσω στις ρίζες μας. Θυμούμε ότι όταν είχατε μια εκπομπή πιο παλιά μαζί με το Μιράλι πριν δύο μήνες, αν δεν κάνω λάθος, ίσω μου πει ότι μεγάλη ευθύνη του ότι τα παιδάκια που σας είπα προηγουμένως ότι έρχονται και μπαίνουν στη διαδικασία να δουν ένα μουσικό όργανο και θέλω να παίξω αυτό το μουσικό όργανο. Πολλά ωραία πράγματα το ότι μέσα που σας βλέπουν. Έχω να πω κάτι, είπα σε τούτο. Και είναι το ενδιαφέρον των μωρών. Όταν πήγαμε, εγώ με την Νατάσα πήγαμε στο Μίτσερο που διδάσκει η Μαρία. Ήταν διάσκευα μια εντάξει με παιδάκια και δείξαμε τα όργανα στα παιδάκια και τα παιδάκια ενθουσιαστήκαν, βάλαμε τα να δοκιμάσουν μάλιστα να παίξουν. Ίσως να είναι και η αρχή τους δηλαδή, να δουν ένα μουσικό όργανο. Ναι, ας πούμε, βάλαμε ένα σπόρο, ας πούμε. Γιατί το μικρόβιο. Ναι, ξέρω το και από μένα, ας πούμε, ότι είδα για πρώτη φορά ένα φλάουταν και είπα, έκανα μου εντύπωση, δεν ήταν κάτι που το είδα και πιο πριν και είχα να το σκεφτώ ή κάτι, οπότε... Ας πούμε, στα μωρά, επειδή δεν έχουν ακόμα υποστεί κάποια πλήση εγκεφάλου, πιστεύω, και που είναι τηλεόραση, που το ραδιόφωνο, γενικά, ας πούμε, ότι ακούν είναι καινούριο. Είναι πιο εύκολο να το μεταδώσεις. Είναι πιο εύκολο. Και, ας πούμε, ένα άλλο παραδείγμα, ότι πριν από λίγες μέρες είχα πάει σε μια ταβέρνα στο χωριό, σε ένα χωριό, τέλος πάντων, που μένω εκεί, κοντά, εκεί που μένω τώρα, μετακόμισα πρόσφατα. Και είχα πάει και είχα το κανονάκι μαζί μου και επειδή ήταν μόνο λίγα άτομα εκεί, έβγαλα το και παίξα μερικά τραγούδια και είχε δύο μωρά 6-7 χρονών και ενθουσιαστήκαμε το κανονάκι και είπαν ότι θέλουν να μάθουν. Γιατί και το κανονάκι δεν είναι να μπουν τα συνηθισμένα μουσικό όργανα, είναι εύκολο ένα μωρό να πιστεύω να το επηρεάσεις. Ίσως και να υπάρχουν 4-5 άτομα τα οποία παίζουν live στην Κύπρο κανονάκι. Ναι. Λίγα ακόμα προς το παρόν, αλλά εντάξει, αρχίζουν να αυξάνονται τώρα. Θέλετε να μας πείτε λίγο για όλα τα μουσικά όργανα που παίζετε, γιατί ξέρω ότι κάθε μια σας παίζει από ένα μουσικό όργανο στο συγκρότημα. Θέλετε να μας πείτε λίγο για τα μουσικά όργανα που παίζετε? Ναι, είναι η Κατερίνα Θεοδωρού που παίζει βιολί, η Νατάσα Καυκαϊδιά που παίζει λαούτο και τραγουδά, η Μαριάννα Μουντζή στο κανονάκι και εγώ στα κρουστά, Μαρία Σαβ. Επειδή ξέρω ότι κάνετε διάφορες ηχογραφήσεις σας, έχει κάποιον τραγούδι το οποίο ξεχωρίζετε, δηλαδή που να πείτε ότι αρέσει παραπάνω να το παίζετε σε όλα σας τα live, είναι κάτι έτσι το που θα το παίξετε πάντα? Να πούμε μερικά. Το ένα είναι η Αυκορίτισσα. Το οποίο περιέχει και το όνομα του συγκροτήματος μας. Που περιέχει τη φράση «Κοράσια σε γιορτή». Άρα ίσως έτσι το σήμα κατά τη δέση μας στο τραγούδι. Ναι. Το «Πάνω στην 30 φυτιά», το οποίο έκαναμε σε μια εκτέλεση μόνο μια διασκευή με φωνές. Πού είναι κάτι που θεωρούμε πολλά... Ενώ βλέπουμε και από τον Αλκίνο, βλέπουμε που διάφορους να προσπαθούν να κάνουν παραδοσιακή μουσική, να κάνουν διασκευές καινούριες, να έρθουν στα αυτιά του κόσμου, αλλά σπάνια βλέπουμε πολυφωνίες και κάτι που να είναι μόνο φωνές. Ναι, σπάνιο, αλλά εντάξει, το σημαντικό είναι τόσο η διασκευή, όσο να το κρατάς, να κρατάς τη βάση, να το σέβεσαι τούτο που παίζεις. Ξέρω ότι καθώς παίζετε τραγουδάτε κιόλας, πόσο εύκολο είναι αυτό το πράγμα, επειδή εδοκίμασα το και ομολογώ δεν γίνεται. Όσες φορές το δοκίμασα. Προσπαθείς να παίζεις φλάδον και να τραγουδάς. Όχι, προσπαθείς να παίξω κιθάρα και να τραγουδήσω. Ένα γίνεται. Εντάξει. Με λίγη εξάσκηση. Εντάξει. Μπορεί να δυσκολεύσεις σας καθόλου στην αρχή. Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι δυσκολευτήκαμε γιατί έτσι ξεκινήσαμε. Οπότε ξεκινώντας εξελίσσεις τώρα.
Που είπαμε πριν, έτσι με τον κόσμο που έρχεται και σας ακούει, πιστεύετε ότι ο κόσμος αγάπησε κάπως την παραδοσιακή μουσική? Γιατί ξέρουμε ότι πριν από μερικά χρόνια υπήρχε μια προκατάληψη. Δηλαδή δεν ήταν ένα από τα, ας το πούμε, σνομπαρισμένα είδη μουσικής ή παραδοσιακή μουσική. Ναι, ήταν κάτι το παλιωμοδίτικο, ας πούμε. Έτσι νομίζα και εγώ. Σαν εγώ, για παράδειγμα, δεν ακούω καθόλου στην παιδική μου ηλικία, δεν ακούω καθόλου ελληνική μουσική. Mm-hmm. Εντάξει, είχα μια παιδεία με κλασική μουσική, αλλά μετά ακούω μόνο, ήθελα να ακούω μόνο ξένα τραγούδια, δεν ήθελα να ακούω ελληνικά καθόλου. Και πριν μερικά χρόνια άρχισα να ακούω παραδοσιακή μουσική. Παλιά ακούω τα και έλεγα, μα τι έντουν τα πράγματα. Έτσι, ακριβώς τούτη είναι η αντίδραση μου, ας πούμε. Δεν πιστεύω ποτέ ότι ήταν να αλλάξω έτσι. Αφού η μαμά μου κάθε φορά ρωτάμε, μα δεν σου αρέσουν τα τραγούδια, αφού παλιά κάθε φορά. Του καιρού μου, ας πούμε, το συγχνά τώρα, αλλά είναι του καιρού μου τούτο. Ναι. Επειδή ούτε σπίτι μας ακούαμε έτσι μουσική, ούτε, εντάξει, εγώ δεν πήγαινα χώρο όπως οι άλλες κοπέλες, οπότε δεν είχα καμιά σχέση και επαφή με τη μουσική. Γι' αυτό ναι, μου άρεσε, επειδή όταν είχα την ευκαιρία να ακούσω και να ασχοληθώ, τότε τράβησε με πάρα πολλά. Αλλά μα τι είναι το που έχει τούτη μουσική και... Άρα στην ουσία είναι λίγο η άγνοια. Ναι, είναι άγνοια. Το ότι γνωρίζεις, ναι, ας πούμε. Βλέπουμε τώρα έτσι να προβάλλεται από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης έντονα η παραδοσιακή μουσική. Έχει κάποιους ανθρώπους οι οποίοι φροντίζουν να την προβάλλουν. Πιστεύετε ότι προβάλλεται με σωστόν τρόπο? Εσείς που μπαίνετε σε διαδικασία να παίξετε και να το μεταδώσετε, και με ποιο σωστόν τρόπο, ίσως και ως οργανοπαίχτες? Διότι πολλές φορές προσπαθούμε με όργανα της σύγχρονης μουσικής να προσεγγίσουν την παραδοσιακή μουσική. Σίγουρα δεν υπάρχει σωστό ή λάθος, ούτε να κρυθεί κάτι. Το πιο εύκολος τρόπος όμως μετάδοσης είναι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Mm-hmm. Οπότε εγκαλώνται ότι τα έχουμε και να τα μεταδίδουμε. Αλλά έχουμε, είναι κατά πόσον ο κόσμος να δεχτεί τούτο που του προσφέρουμε εμείς. Mm-hmm. Άρα, με το να μελετήσει και ο ίδιος την όπου του σερβίρεται, έχει ο κόσμος να κρίνει και να δεχτεί ή να απορρίψει. Και ίσως δέχεται και περισσότερο όφελος ο κόσμος, ότι μαθαίνει και λίγα περισσότερα πράγματα. Ακριβώς. Για το με που ζεις. Mm-hmm. Γιατί πολλές φορές βλέπουμε ότι δεν ξέρουμε την παράδοση μας, δεν ξέρουμε τι κάνουμε εδώ που είμαστε. Mm-hmm. Θυμούμε σε εκπομπή που είχα κάνει βάλα του για σεμί, και είχα μήνυμα το οποίο δεν ξέραν τι είναι το τραγούδι, αλλά άρεσε τους. Και λέει, μα πότε το είπε ο Ιβίσσης, σε ποιο δύσκολης ήταν? Και λέω της παιδιά, έναν της Βίσσης. Υπήρχε λίγο πριν την Βίσσης, ξέρω ότι είναι παλιά η Βίσσης, αλλά έναν τόσο παλιά. Λέω μου, πότε ευκήγες στους δίσκους της Βίσσης, θες να το τραγούδι? Ναι, και πολλά άλλα παραδοσιακά μαθαίνουν από τον Χατζηγιάννη, ας πούμε, τον Αλκίνο. Ό,τι είπε ο Αλκίνος παραδοσιακών είναι γνωστό, αλλά είναι πολλά πιο πριν που υπήρχαν τα τραγούδια. Εσείς πώς ασχολείστε με την παρουσία για ακούτε και άλλα είδη, μπαίνετε στη διαδικασία να ακούσετε και άλλα είδη μουσικής? Ναι, μπαίνουν. Εντάξει, δεν θα διασκεδάσουμε μόνο με την παραδοσιακή μουσική. Μπαίνω, είτε διασκεδάζεις, απίστευτα. Αλλά ναι, ακούμε διάφορα είδη μουσικής. Απλά τότε τα κυρία μας ακούσματα και το μας αρέσει και εμάς και αγαπούμε εμείς να... Μπήκατε από αυτή τη διαδικασία να συγκρίνετε είτε ως προς ενορχιστρώσεις ή οτιδήποτε σε σχέση με την παραδοσιακή, κάποια άλλα είδη που σας αρέσκουν? Να συγκρίνουμε ενορχιστρώσεις. Γενικότερα, έτσι ως τραγούδια, ας πούμε, να κάνετε μια σύγκριση. Σύγκριση νόη, αλλά ίσως κάποια τραγούδια μπορεί να εμπνεύσει η δική μας να κάνουμε δικές μας διασκευές. Mm-hmm. Να συγκρίνουμε όμως, όχι. Θέλετε να ακούσουμε το αγαπημένο μου τραγούδι, να το βρούμε τώρα έτσι live μαζί με τον κόσμο. Γιατί εδώ είμαστε χαλαρά, είμαστε live μαζί με τον κόσμο που μας ακούει, που στέλνει τα μηνύματα του κτλ. Οπότε το δικό μου αγαπημένο είναι για σεμί, δεν ξέρω αν σας αρέσει και εσάς, αν το ακούτε, αν είμαι στα τραγούδια που παίζετε. Να βάλουμε έτσι ένα τραγούδι και μετά να περάσουμε να μας παίξετε εσείς κάτι. Εντάξει, τέλειο. Γιατί θέλετε να το βάλουμε από τη Βύση ή να πάμε σε κάποιον άλλον που γεννήθηκε πιο πρόσφατα? Να το βάλεις που Σαβίνα Γιαννάτου ή κάτι, δεν ξέρω, ξέρεις κάτι άλλο εσύ όψες. Βρίσκω, αλλά θα το βρούμε εδώ μαζί με τον κόσμο. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Έτσι, για γιος πολλές φορές κάνουμε το live link.
Ο κόσμος που μας ακούει νομίζω ξέρει το συχνά κάπουμε έτσι. Α, βράμε τη Σαβίνα Γιαννάτου που το είπαμε προηγουμένως. Να βάλουμε από τη Σαβίνα Γιαννάτου λοιπόν το τραγούδι. Να περάσουμε έτσι να το ακούσουμε. Και να επανέλθουμε να μας παίξετε κάτι. Okay. Ό,τι θέλετε εσείς, να πούμε μετά τα τραγούδια θέλετε. Και να πάμε έτσι να ακούσουμε το τραγούδι μας και να επιστρέψουμε. Λοιπόν, αγαπάκια μου, λοιπόν, πάμε να ακούσουμε το τραγούδι μας και επιστρέφουμε. Σε μη στην πόρτα σου, για σε μη το για σε μη στην πόρτα σου, για σε μη. Να πάμε να ακούσουμε το τραγούδι μας από τις κρασιές μας, επιστρέψαμε. Θα ακούσουμε το τραγούδι «Ο Μαντιλάτος», «Χιτζάς». Λοιπόν, πάμε να τις ακούσουμε, είμαστε έτοιμες, ξεκινάμε. Thank you.
Λοιπόν, ακούσαμε τις κοράσεις μας στο τραγούδι μας. Οι ομολογότητα είναι εξαιρετικές. Ακούσαμε έτσι έναν ορχιστρικό κομμάτι λόγω του ότι οι φωνές μας απουσιάζαν σήμερα. Θα συνεχίσουμε εμείς έτσι λίγο την κουβεντούλα μας εδώ με τα κορίτσια μας. Λοιπόν, πολλές μου ήταν πάρα πολύ καλό, ομολογώ. Σας έχω ακούσει νομίζω ακόμα μια φορά live, δεν κάνω λάθος νομίζω. Λοιπόν, θέλετε να μας πείτε λίγο έτσι για τα live σας, αν έχετε κάτι προγραμματισμένο που έχετε να μας πείτε? Κάτι προγραμματισμένο δυστυχώς δεν έχουμε, γιατί άλλες δύο κοπέλες σπουδάζουν τώρα στο εξωτερικό. Οπότε είμαστε εγώ και η Μαριάννα. Φυσικά υπάρχουν και άλλες εκδηλώσεις παραδοσιακής μουσικής που μπορούμε να ενημερωνούμαστε μέσω των δικτύων. Θέλετε να μας πείτε λίγες έτσι, αν ξέρετε τις ιστοσελίδες που ο κόσμος μπορεί να ενημερώνεται και να βλέπει για την παραδοσιακή, διότι ξέρουμε ότι δεν προβάλλονται τόσο πολύ. Ίσως υπάρχει ο κόσμος ο οποίος μας ακούει και θέλει να μάθει. Αν ξέρετε κάποια ιστοσελίδα, αν θέλετε να μας πείτε. Υπάρχει στο Facebook το Φίλοι Παραδοσιακής Μουσικής, που βάζουν πάρα πολλά κομμάτια παραδοσιακά που μπορούν να βλέπουν και να μαθαίνουν για την παραδοσιακή μουσική, πολλές πληροφορίες. Θέλετε να πούμε, ας πούμε, κάποιους μουσικούς που μπορούν να ακούσουν για... Ναι, να ναι. Θέλετε να μας αναφέρετε κάποιους έτσι... Από Έλληνες, ας πούμε, εγώ ακούω πολύ Κατερίνα Παπαδοπούλου, επειδή θεωρώ την πιο αξιόπιστη. Ενώ έχει πιο καλές εκτελέσεις πάνω σε κάποια παραδοσιακά τραγούδια. Είναι καλό να ακούνται ονόματα, διότι ο κόσμος... Ναι, ο κόσμος μπορεί να θέλει να σημειώσει, ας πούμε, κάποιος που τώρα αρχίζει να ακούει. Ή πιο παλιούς, η Δόμνα Σαμίου. Τι άλλο. Το συγκρότημα Τακίμ επίσης είναι ωραίο. Που είναι... Έχει πάρα πολύ καλούς μουσικούς. Έχει τους καλύτερους μουσικούς Ελλήνες που παίζουν μέσα. Βέβαια, έτσι αρκετά ονόματα, διότι είναι καλό ο κόσμος να ενημερώνεται. Έτσι από την πλευρά σας, διότι ξέρω ότι μπαίνετε στη διαδικασία να έρθετε σε επαφή με τον κόσμο κτλ. Έχετε κάτι το οποίο θα θέλατε να κρατήσει ο κόσμος πάνω στην παραδοσιακή μουσική, που είναι που ακούει από εσάς? Και γενικότερα στην παραδοσιακή μουσική, κάτι που ίσως ξεχωρίζετε εσείς και δεν το βλέπουν οι άλλοι λόγω τότε είναι από τον εξωτερικό παράγοντα. Εντάξει, η παραδοσιακή μουσική πλέον, όταν το μάθεις και όταν το γνωρίζεις, όσο πιο βαθιά το γνωρίζεις, γίνεται ένας τρόπος ζωής. Τώρα ο κόσμος που μας, του είναι την αγάπη που προσπαθούμε να μεταδώσουμε εμείς, ελπίζουμε να αρέσει στον κόσμο και να το λαμβάνει τουλάχιστον τούτο. Ναι. Γιατί ίσως είναι το πιο σημαντικό της μουσικής, έτσι... Ναι, έτσι να μάθει ότι μπορεί να περνά πάρα πολλά ωραία με τη... Με τα δικά του, με τη δική του μουσική. Με τη δική του μουσική, ας πούμε. Εγώ πλέον ευχαριστούμε παραπάνω να ακούω ελληνικά τραγούδια που καταλάβω και τα λόγια. Δηλαδή είναι πιο εύκολο να νιώσω ένα τραγούδι, να το καταλάβω. Σημαντικό να γνωρίζει. Μπορεί να ξέρω και τα αγγλικά καλά, αλλά άμα είναι η γλώσσα σου... Νιώθεις το διαφορετικά. Διότι και τα λόγια ίσως μεταφέρουν σου κάποια πράγματα. Ναι. Είχα κοντά μου έτσι πρόσφατα τον Νικόλα τον Τίμα που κάνει διάφορες συνθέσεις, συνθέτει. Ναι. Και λέει μου ότι είναι πολύ κατά του να έρθει κάποιος με έτοιμους τους στίχους και να σου πει να του ζητήσει τη μουσική πρώτα και να πει να γράψω τους στίχους πάνω στη μουσική. Και λέει σου ο άνθρωπος τώρα εγώ πώς θα γράψω μουσική για κάτι που δεν ξέρω ότι έχουν να πούν τα λόγια. Ναι. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δηλαδή, έστω και το ότι υπάρχει μια ομοιοκαταληξία ή ένα μέτρο κτλ. Που τηρείται, δύσκολο να μεταδώσει ένα συναίσθημα. Αν δεν το νιώσεις, δεν μπορείς να το μεταφέρεις κιόλας. Ναι. Εσύ η τραγωδία έτσι, η κάθε μια σας που ξεχωρίζει πολύ όμως. Δηλαδή. Εγώ ξεχωρίζω ένα τραγούδι. Έχω το. Λέγεται Ανάθεμα των Αιτίων. Και έναν άλλον το Νανούρης Μασμύρνης. Θέλεις να ακούσουμε ένα από τα αγαπημένα σου, έτσι μιας έχουμε ακόμα λίγο χρόνο. Ναι, το Νανούρης Μασμύρνης ή το Ανάθεμα των Αιτίων από το συγκρότημα Σμύρνα, θέλεις να το ψάξεις. Ναι, να βάλουμε κάτι να ακούσουμε. Ναι, να βάλουμε και το άλλο. Σε επαφή, ναι. Ναι, να έρθει λίγο ο κόσμος σε επαφή με τα τραγούδια. Είναι καλό να τα ακούμε. Και να μπαίνουμε στη διαδικασία να μαθαίνουμε. Να ακούσουμε λοιπόν το Ανάθεμα των Αιτίων.
Και να επιστρέψουμε, έτσι να πάμε και στο επόμενο μας τραγούδι, να μας πείτε σε άλλα τραγούδια για να ακούει ο κόσμος. Okay. Να μπορέσουμε έτσι να φέρουμε λίγο στα αυτιά του κόσμου όσο μπορούμε, διότι ξέρω ότι μας ακούει φτιάχνει ο κόσμος. Όσο μπορούμε να έρθουμε κοντά, να έρθουμε. Πάμε να ακούσουμε το τραγούδι μας.
επιστρέψαμε εμείς λοιπόν μετά από αυτόν τον όμορφο τραγούδι που ακούσαμε, το οποίο λεγόταν Ανάθεμα των Αιδιών. Λοιπόν, είμαι εδώ με τις κορασές μου, με τη Μαρία μας και τη Μαριάννα μας, δύο από τις κορασές μας. Λοιπόν, αναφέραμε πριν ακόμα ένα από τα αγαπημένα σας τραγούδια. Να ναι. Το ξαναναφέρουμε έτσι αν θέλετε. Είναι το Νανούρης μας Μύρνης. Έχει πολλά ωραία διασκευή, είναι η Κατερίνα Παπαδοπούλου. Να χαιρετήσουμε και τον νεόφυτο μας πριν πάμε στο τραγούδι. Τον νεόφυτο τον καλογύρου μας. Διότι κάπου τσαμε μαζί με τη σφυρίχτρα του διαιτητή, νομίζω ακούει, του προπονητή, ακούει μας. Κάπου τσαμε νεόφυτε μου. Ξέρουμε ότι είσαι κάπου έτσι τσαμε, ας πούμε. Ο οποίος σε λίγο καιρό θα είναι στην εκπομπή μας να μας παίξει κιόλας. Διότι εσύ καιρό που έχουμε να στενογονήσουμε, νεόφυτε ακούεις μας, είναι μόλις έδωσα στον κόσμο, κανονίσε την πορεία σου, το πρόγραμμα σου, τι είναι να κάνεις, γιατί έχεις δύο μήνες. Πάμε να ακούσουμε το τραγούδι μας, να το αφιερώσουμε, δεν ξέρουμε να το ξέρει, αλλά να το αφιερώσουμε. Δεν το ξέρει, αλλά να το μάθει. Μέσα σε εκείνα όλα τα άγνωστα που μας παίζεις κάθε Σάββατο και ρωτώ σε κάπως τι λαλείς εσύ τώρα, ποιος το τρώω το πράγμα. Ναι, κάπως έτσι είναι, αφήντε μου να μάθεις και εσύ Γιώργιο τραγούδι που μας. Πάμε να ακούσουμε το τραγούδι μας. Πόσα άστρα είναι στον ουρανό, Μαργαρίτα Ρένια μου, και λάμπουν ένα-ένα, και λάμπουν ένα-ένα. Τόσες φορές τα μάτια μου, Μαργαρίτα Ρένια μου, δάκρυσανε για σένα, δάκρυσανε για σένα. Άιντε καλέ μάνα, αγάπα με. Thank you.
εμείς επιστρέφουμε λοιπόν εδώ. Να ξαναπούμε γιατί ότι ακούτε 95,2 UCY Voice και μπορείτε να μας ακούτε και online μέσα από την ιστοσελίδα μας www.ucyvoice.ucy.ac.cy. Έτσι φτάνοντας προς το τέλος της συνέντευξης μας, θέλετε έτσι λίγο να μας πείτε ποιο από τα live σας έτσι ξεχωρίσετε περισσότερο, διότι ξέρω ότι πήγατε στο Φέγγαρος, το οποίο είναι ένα φεστιβάλ που δεν ξέρει πολύ ο κόσμος, αλλά το τελευταίο καιρό το έμαθα και εγώ, να σας πω την αλήθεια μου. Τους τελευταίους μήνες το είδα και πιστεύω είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Θέλετε να μας πείτε λίγες λεπτομέρειες που πήγαινε, ίσως να θέλει ο κόσμος να... να έρθει. Ναι, θεωρώ ότι το στο φεστιβάλ Φέγγαρος ήταν ένα από τα καλύτερα μας, επειδή δουλέψαμε πολύ περισσότερο λόγω του φεστιβάλ και ότι θα μας έβλεπε περισσότερος κόσμος. Έτσι κάπως εδέσαμε περισσότερο. Φυσικά υπήρχαν και τα live στο πολιτιστικό εργαστήρι με τους φίλους μας που έρχονται εκεί, που η ομάδα που χορεύουν μαζί, οι κοπέλες, που εντάξει, πάντα παίρνουμε πάρα πολύ ωραία. Γενικά σε όλα μας τα live παίρνουμε ωραία, πάντα υπάρχει μια ωραία ατμόσφαιρα. Και... Συνήθως ποιους μήνες γίνεται το Φέγγαρος, έτσι ίσως να θέλει ο κόσμος να έρχεται και το καλοκαίρι. Ναι, γίνεται αρχές Αυγούστου. Πρώτο Σαββατοκύριακο του Αυγούστου συνήθως. Το φεστιβάλ, αλλά πριν το φεστιβάλ υπάρχει το μουσικό χωριό, που υπάρχουν διάφορα εργαστήρια, έρχονται διάφοροι μουσικοί, όπως για φωνή, για κρουστά, για σύνθεση και για μια εβδομάδα. Για να δηλώσει ο κόσμος συμμετοχή. Ναι, μπορεί να πάει στη ιστοσελίδα της Λουβάνα Δίσκη ή στο Facebook πάλι. Έχει σελίδα Φεστιβάλ Φέγγαρος ή Μουσικό Χωριό Φέγγαρος ή Λουβάνα Δίσκη. Οποιοδήποτε από τα τρία πάει θα τα βρει. Είναι ωραίο να το πούμε, διότι ξέρω ότι είναι αρκετά ενδιαφέρον φεστιβάλ. Και δεν είσαι μόνο προσεκτική μουσική, νομίζω ότι είσαι άλλα είδη. Πάρα πολλά είδη. Που εγκαλώνουν ειδικότερα και για τους μουσικούς οι οποίοι ίσως να θέλουν, που πειρατούν έναν είδος, ας πούμε, ίσως να θέλουν να έρθουν σε επαφή με άλλα είδη κτλ. Που εγκαλώνουν να. Να ξέρει ο κόσμος. Ναι, προβάλλονται διάφορα είδη μουσικής και για όλα τα γούστα, για όλες τις ηλικίες. Ναι, και εμείς είχαμε πρώτο παίξει ζωντανά έτσι σε έναν jam session. Είχαμε παίξει τρεις από τις κορασές στο Φεστιβάλ Φέγγαρος το 2015. Και τότε αποφασίσαμε ότι μπορούμε και μόνες μας να παίζουμε πλέον. Εκτός που ενώ προηγουμένως παίζαμε και με το δάσκαλο μας τον Αντένα τον Χριστοδούλου, μετά αποφασίσαμε ότι δοκιμάσουμε να κάνουμε συγκρότημα. Ενώ να παίζουμε live. Αποδείχθηκε ότι ήταν μια πολύ καλή ιδέα. Ναι, επειδή παίξαμε μπροστά σε κόσμο και είδαμε ότι η αντίδραση του κόσμου ήταν πολύ θετική. Και είπαμε, αποφασίσαμε να το πάρουμε πιο σοβαρά. Επειδή και ως ομάδα έδεσαμε. Και η τελευταία δική μου απορία, η αλήθεια λέγεται, που τώρα έτσι συνειδητοποίησα. Βλέπουμε ότι οι Κυπραίοι γενικά, όταν ακούν κυπριακό τραγούδι, είναι σαν να ζωνάβεις τους το διακόπτη. Σηκώνονται την ίδια ώρα. Βλέπετε εδώ, έχει διαφορά που τα παραδοσιακά της Ελλάδας, τα παραδοσιακά της Κύπρου. Ναι, η διαφορά υπάρχει. Έχει πολλές επιρροές φυσικά στα παραδοσιακά τραγούδια της Κύπρου. Είναι επηρεασμένα αρκετά από τη Μικρασία, Καπαδοκία κτλ. Αλλά στα live μας και εμάς, όταν ακούσουν, έχουμε να πούμε κάποιους φίλους που το Αυγόρου, και άμα ακούσουν την Αυκορίτισσα, τσατίζουν και ήδη. Οπότε κάνουν και το δικό τους live. Ξέρουν και δική τους στροφή, ξέρουν και... Ναι, και εμείς μαθαίνουμε και από τσίνους, γιατί από τον τόπο, οπότε διούμαστε δύστιχα και... Ναι, γενικά ίσως θεωρώ ότι ίσως επειδή είναι η γλώσσα μας τα κυπριακά, είναι πιο εύκολο να τραγουδήσεις. Ίσως είναι πιο οικείο στα αυτιά του κόσμου. Ναι, και επίσης και τα λόγια που λαλούν, δηλαδή μιλούν για τη ζωή στην Κύπρο πως ήταν, οπότε νιώθει το ο κόσμος. Επειδή είδα το και εγώ κάποιες φορές έτσι που παίζαμε στο σχολείο κυπριακά, τα περισσότερα δεν τα ξέρα. Ακούω ριάλια, ριάλια, ακούω αντιληφκότησα και έβλεπες ήταν σαν να τον αυκαιρία το διακόπτη και σηκώνουν τα ρόλια πάνω. Νομίζω να κλείσουμε με έναν κυπριακό τραγούδι, αν θέλετε, με έναν κυπριακό παραδοσιακό. Να παίξουμε διαφορές, να πούμε ότι είναι το δικό σας έτσι σήμα κατά τεθέν. Ναι, να βάλουμε ένα Αυκορίτισσα, αλλά ποιον να το βάλουμε. Έχετε έτσι κάποια εκτέλεση που είναι αγαπημένη σας? Η αλήθεια, εγώ δεν ξέρω καμία. Εγώ σκεφτείτε να βάλουμε τον Μπαρπάγιο να κάνει που μοιάζει με τον Λάμου Μαρουλάμου για να μάθει ο κόσμος.
Όποιον τραγούδι θέλετε έτσι να κλείσω με έναν κυπριακό. Απλώς, εντάξει. Θέλετε να κλείσω με το έτσι σήμα κατεθέσεις, μπορούμε. Να βρούμε καλή εκτέλεση. Πρέπει να βρούμε κάποια εκτέλεση. Δεν έχουμε υπόψη μας τώρα. Να βγάζει κάτι, δοκιμάς. Λοιπόν, να δούμε να μας κάνει ο σοφός μας, ο YouTube μας. Λοιπόν, Χρήστος Σίκης, δεν τον ξέρω, ομολογώ. Όχι, γνωστός, είναι πιο γνωστός. Μπορεί να είναι ωραίο. Ναι, να βάλουμε την εκτέλεση. Λοιπόν, εμείς λοιπόν να αποχαιρετήσουμε με τραγούδι. Να σας ευχηθώ ότι καλύτερο, καλή συνέχεια και στα προσωπικά σας, και στα επαγγελματικά σας, και στη γενικά στο συγκρότημα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σας ευχαριστώ πάρα πολύ σας την παρέα μας. Λοιπόν, όποτε θέλετε, σας είστε απαρτία, μπορείτε να μας ξαναπαίξετε. Όποτε θέλετε, εμείς είμαστε Music Family, όλα τα παιδιά της οικογένειας είναι έτσι ευπρόσδεκτα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να παίζουμε πράγματα, να ακούει ο κόσμος, γιατί είναι καλό να ακούει ο κόσμος και να έχει ρεθίσματα από παντού. Όχι μόνο δεν μπορεί κάπου ακούει από τα ραδιόφωνα. Λοιπόν, εμείς η Λαγκαγιά μου να ανανεώσουμε το ραντεβού μας την επόμενη Πέμπτη. Είμαι η Άννα Ζήνωνος, είμαι φοιτητρία στο Τμήμα Μαθηματικών και Στατιστικής του Πανεπιστημίου μας. Ακούτε UCY Voice 95,2. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Πέμπτη στις 4, παρέα με την Ανίτα Κωνσταντίνου, όπως είδατε και στη σελίδα μας που το έχουμε αναρτήσει. Λοιπόν, σας ευχαριστώ που ήσασταν στην παρέα μας και πάμε να αποχαιρετήσουμε με ένα τραγουδάκι. Γεια σας. Σαστικά, ακόμα να εγκλέφτω, ακόμα να εγκλέφτω. Πόν και τσολιάστηκα γιατρών, εν οι κοπέλες που τα τρών, στα αγκαλιά τους που πέφτω, στα αγκαλιά τους που πέφτω. Σαν εχτενίζετουν, εσώτηκε στο λιζετουν. Πού τα καμώματά τη, πού τα καμώματά τη. Όντω στην ασάση το βρουλί, έκαμε γλώσσα το γυαλί. Και συντήσε μητά τη, και συντήσε μητά τη. Κάπτε ξονά κροστής και με τα κλάματά μου, και με τα κλάματά μου. Όγκα της πλάσμας πλαχνικών και δε θέλεις για μεν κακόν. Φιέ και λαμίτα μου, φιέ και λαμίτα μου. Ριάλια, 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 τα σελήνια μονά και διπλά, τα μονόλυρα, πεντόλυρα και πούντα, και χαρά στον πουτάχη στην πούγκα. Ο ραδιοφωνικός σταθμός του Πανεπιστημίου Κύπρου είναι γεγονός. Είναι γεγονός. UCY Voice 95,2. Φοιτητική ζωή. Ακαδημαϊκά θέματα. Ενημέρωση. Και πολλή μουσική. Όλα στον πιο φοιτητικό σταθμό της πόλης. UCY Voice 95,2.
η δική σου φωνή. Είμαι η Άννα Ζήνωνος και σας περιμένω κάθε Πέμπτη στις 4 στην εκπομπή Music Family παρά με φιχτούς καλεσμένους. Εδώ στο πιο φοιτητικό σταθμό της Κύπρου 95,2. Συντονιστείτε!